πετάξει. Τι λες ρε. Μπορεί και να πετάξει. Ω Μιτζή. Κάτσε. Ω Μιτζή, αυτό που αντιπλώσει τώρα κλείσει εδώ, πίσω και θα μπει και ένα εδώ πάνω για να κρατάει τα φτερά ανοιγμένα. Βασικά κάτι είναι ένα τεστ. Όχι ρε, όχι, μην χτυπήσει και τσαλακωθεί. Από το πετάξει. Βασικά πώς θα το πετάξει. Δύο άτομα μαζί. Έτσι, και να τα δει τα χέρια, όχι μένα. Όχι ρε, Έτσι. θα είναι ένα. Βρήκα! Πολύ βρήκες ρε. Καταξοδεύτηκες. Αν είναι εδώ. Πού αλλού. Στον κόλλο ένα. Θα το κάνω εδώ. Πανάχες. Καλώς το Ιάκο. Είστε τρομεροί. Για σπίτι αυγό και πείτε με εδώ. Ένα θέλει εδώ για να κρατάει τα φτερά. Και ακόμα ένα εδώ. Εσύ κάτσε, περίμενε. Μην το κολλήσεις ακόμα. Πιο πάνω δεν θα βρω. Πάμε να ανοίξει το λογαράπιο. Αλλά δεν να κρατάει από πίσω ένα. Άνοιξε τη σίτα, άνοιξε τη σίτα. Κρατήστε ένας από πίσω. Τρία. Ρε μαλάκα Νικό. Χριστό. Χριστό, πόσα αλφατρία είναι μαζί? 4. 5. 5. Έλα κάποιος να κρατάει να κρατάει. Βασικά, που κράτα. Είσαι ειδικός στα απογειώσεις. Έλα. Έλα αυτά και πέτα το έτσι. Λοιπόν, με το 3 έτσι. Δεν γίνεται να το πετάξει. Πέτα. Έτσι θα το πιάσει. Δεν θα κουράσει. Λοιπόν, 1, 2, πήγαμε. Ωπε μας επελώρει. Και να μπαινε μέσα στο μπικάρι. Μαλάκα, όποιος πάει να το πάρει με το αεροπλανάκι από εκεί θα πει εντάξει. Και αεροπλανάκι, μάλλον. Μαλάρια. Τα άφαμε μαλάκα.